Οι τράπεζες έγιναν εχθρικές και εχθρικές. Οι τράπεζες, θέλω να γνωρίζετε όλοι σας, ότι όταν θεσπίσαμε στον πλανήτη τις τράπεζες και μέσα στην Παγκόσμια Τράπεζα αλλά και στο παγκόσμιο πλανητικό σύστημα, θεσπίσαμε ένα λογιστικό γραφείο μαγαζί. Σήμερα λοιπόν είναι αδιανόητο, για όποιον καταλαβαίνει τι λέω, ότι οι τράπεζες δεν μπορούν να κινηθούν παραπέρα από τον πελάτη. Στην αρχή που κινήθηκαν οι τράπεζες ήταν ως εξής. Ένας που είχε 1 εκατομμύριο ευρώ παράδειγμα κατάθεση στην τράπεζα, ο τραπεζίτης δεν μπορούσε να δώσει δάνειο την κατάθεση του ανθρώπου. Απαγορευόταν. Μπορούσε βέβαια να δώσει δάνειο τα λεφτά που έχει η τράπεζα ως δικά της. Σήμερα οι τράπεζες είναι φτωχοκομεία, δεν έχουν δικά τους λεφτά. Εκμεταλλεύονται τα λεφτά των πολιτών που αυτό απαγορεύεται από παγκόσμιο νόμο. Το αν συμβαίνει είναι μια άλλη ιστορία και θέλει μια μεγάλη, πραγματική, αληθινή πολιτική βούληση να βάλει ένα τέρμα σε αυτή τη γελιότητα των τραπεζών και των παρατραπεζών και δι των προσώπων και δι των πολιτικών που εκτελούν και βγάζουν νόμους για τις τράπεζες και μάλιστα τραπεζίτες μας ηλία. Να έχουν άσυλο οι τραπεζίτες. Ακαταδίωκτο. Μα κάνουν πλάκα. Μου κλέβεις τον πλούτο και στο καταδίωκτο. Θα συνεχίσουμε και πιο πέρα. Έτσι λοιπόν, με αυτή την έννοια γεννήθηκαν οι τράπεζες, γιατί παλιά, αν θυμάστε, είχαμε τραπεζίτες που ο καθένας έβαζε τα λεφτά του και τα δόκισε όσο ήθελε. Άρα μπήκε ένα πλαφόν και έτσι οι τράπεζες ανοίξαν σαν λογιστικά καταστήματα. Να φανταστείτε ότι για να δώσει δάνειο μια τράπεζα, κατάθεση δικιά μου, θα έπρεπε να τη σπάσει σε 3, που σημαίνει απαγορευόταν να δώσει ένα project δανεισμού μόνο από τα δικά μου χρήματα. Θα έπρεπε μετά από κάποιο κεφάλαιο που θα είναι μεγάλο να το δώσει μέσα από 3 πελάτες για να κοντίνει το ρίσκο. Αυτά έχουμε υπογράψει που ανοίξαμε τις τράπεζες παγκοσμίως και όχι αυτά τα ληστρικά παραμάγαζα που κλείνω ραντεβού εγώ να πάω στην τράπεζα. Θα μετανιώσουν για αυτά που έχουν κάνει οι τράπεζες και οι τραπεζίτες. Με λυπεί το γεγονός που δεν υπήρχε ένας πολιτικός με πολιτική βούληση, ιδιαίτερα όταν οι τράπεζες πέσαν έξω και είχαν δώσει ψεύτικες επισφάλειες και όταν έπεσαν οι επισφάλειες. Άρα λοιπόν το κεφάλαιο από την Τράπεζα της Ελλάδος, που βεβαίως είναι ιδιωτική, αλλά δικά μου λεφτά διαχειρίζεται, που σημαίνει του ελληνικού δημοσίου, δεν έχει δικά της, και αυτό είναι ένα λογιστικό μαγαζί, έπρεπε ένας πολιτικός γίγαντας να κρατικοποιήσει τις τράπεζες εν μέρη, να τις πάρει, να τις εξηγιάνει, να τις καθαρίσει, να βάλει φυλακή αυτούς που πρέπει, να δει τη φωλιά του φιδιού που είναι και να συνεχίσει τις τράπεζες πραγματικά να συνεχίσουν την πορεία τους και το επιχειρήν. Ή να ανοίξουμε καινούργιες και να δούμε τι έχει γίνει με τα παλιά. Και αν τα κεφάλαια αυτά έχουν φύγει και οι επισφάλειες, πώς οι επισφάλειες αυτές γίνανε σαφρές. Δεν γίνεται οι επισφάλειες όλες κατά 90% να διαλυθούν και να εξαρμιστούν, αλλά ποιος δεν πρόσεχε, ποιος δεν είχε εποπτεία. Πάμε λίγο παραπέρα. Βλέπουμε τώρα στις μέρες μας μετά από τα μνημόνια και από όλη αυτή την αλητεία που έχει γίνει επί χρόνια συνεχίζει. Και βλέπουμε όπως την Τράπεζα Πειραιώς να παίρνει από τα χρόνια της Νέας Δημοκρατίας, της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, 50 δισεκατομμύρια ανακεφαλοποιήσεις. Αλλά να βλέπεις τις τράπεζες να σου παίρνουν το σπίτι, αφού παίρνει 50 και οι άλλες πήραν. Αλλά μου κάνει πραγματικά προκλητική εντύπωση γιατί η Κίτρινη Τράπεζα πήρε 50 δις. Θα πιστώσει σε αυτό το λογιστικό μαγαζί που δεν έχει τίποτα στο όνομά του. Δεν έχει κανένα βαθμό εγγύησης, δεν έχει καμία εγκυρότητα. Είναι απλά ένα χαρτοφυλάκιο σαθρό που μπορεί να του βάλεις φωτιά και να καεί. Θα του δώσεις 50 δις και του έχεις δώσει 200 ακόμα. Και πόσα μας κρύβεται, πόσα έχετε δώσει. Κανείς δεν ξέρει.